από τους δημιουργούς του Flying Away Festival και τη Manic Promotions. Έρχονται Blondies. Για πρώτη φορά στην Κύπρο, Παρασκευή 1η Μαρτίου, στη μουσική σκηνή Red, Λευκοσία. Οι κορυφαίες και πιο ενθουσιώδεις DJs στον κόσμο Blondies από τα μεγαλύτερα φεστιβάλ όπως Picnic Electronic και BPM Festival έρχονται για μια μοναδική εμφάνιση στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο στο Red, Λευκοσία. Παρασκευή 1η Μαρτίου. Μαζί τους η κορυφαία Κύπρια Αλέκα Μεταξά. Έναρξη στις 11 το βράδυ. Εισιτήρια προπολούνται προς 12 ευρώ. Λευκοσία, περίπτερο οκτάγωνο, καφέ Καπρίς, Λεμεσός, Salute Bar and Grill, Λάρνακα, Αμάλφι Καφέ. Πληροφορίες στο 99 399 769. Μέγας χορηγός Absolute Vodka. Χορηγός PR Solutions. Ακόμη ένα μεγάλο event με την υποστήριξη του Mix FM. Weekend of Love 2013. Blondies. Έρχονται.